Ναι, ο Ορφανίδης είμαι από την Επιτροπή Γρεβενών υπεύθυνος. Συμμετέχουμε σε αυτό το κάλεσμα από τα παιδιά από τους συναδέλφους του Άργου Οριστικού. Κάτι γίνεται στη Δυτική Μακεδονία καινούργιο, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Θα υπάρξει ένας συντονισμός για να δείξουμε έτσι προς το κεντρικό κράτος, προς την κυβέρνηση, ότι τα προβλήματα μας ενώνουν και έχουν καταφέρει σε τέτοιο σημείο να γίνει αυτό που ούτε εμείς οι αγρότες που ασχολούμαστε με το συνδικαλισμό, ότι μπορούσαμε να το πετύχουμε σε χρόνο τετέρτα. Θα κλιμακωθεί ο αγώνας? Ο αγώνας δεν έχει αρχίσει καν, δεν συζητήθηκε τίποτε. Έχουμε τους υπουργούς που να μασάνε τα λόγια τους. Όταν θα έχουμε κάτι χειροπιαστό στα χέρια μας, ό,τι έχει να κάνει με το ασφαλιστικό και το φορολογικό, τότε θα πιστεύω σε όλη την Ελλάδα αλλά και την Δυτική Μακεδονία θα αποφανθεί, θα αξιολογήσει αυτό που θα έχει να κάνει με το ασφαλιστικό και θα τοποθετηθούμε πιστεύω και ανάλογα. Άρα θα έχουμε χρόνο, πολύ καιρό μας μπροστά, που θα είστε εδώ πέρα να μας καλύπτουν.